σας, είμαι ο Μιχάλης Μέξης και αυτό είναι το Psych Perform επεισόδιο 70. Στο επεισόδιο αυτό θα μιλήσουμε για τον αυτοδιάλογο. Τι είναι ο αυτοδιάλογος, ποια είναι αυτή η νοητική διεργασία η οποία βοηθάει τους ανθρώπους να ανακαλύψουν τον εαυτό τους, να μάθουν καλύτερα τον τρόπο που σκέφτονται και τους βοηθάει να αποδώσουν καλύτερα. Έτσι, να αυξήσουν την αποδοσή τους όταν υπάρχουν υψηλές απαιτήσεις. Ο αυτοδιάλογος ουσιαστικά είναι ένας μηχανισμός ο οποίος ορίζει ή αλλάζει τη συμπεριφορά. Είναι μια νοητική διεργασία η οποία κατά κάποιο τρόπο δίνει κατεύθυνση στη συμπεριφορά. Βλέπουμε ότι παρεμβάσεις με αυτοδιάλογο έχουν ένα ευρύ πεδίο στην βιβλιογραφία. Δηλαδή βλέπουμε ότι ψυχολογικές τεχνικές οι οποίες σχετίζονται με τον αυτοδιάλογο έχουν βοηθήσει σε εθισμούς, σε άγχος, σε κατάθλιψη, στην ανάπτυξη ενός πιο υγιεινού τρόπου ζωής και φυσικά στην απόδοση. Έτσι, σε αθλήματα, σε επαγγέλματα με υψηλές απαιτήσεις, στο να υπάρχει αυξημένη απόδοση. Τα πρώτα στοιχεία σχετικά με τον αυτοδιάλογο τα πήραμε από, ή μάλλον δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό, βασικά στοιχεία όσον αφορά τον αυτοδιάλογο τα πήραμε από ερευνητές, ψυχολόγους, επιστήμονες ερευνητές όπως είναι ο Πιαζέ, ο Βικόφσκι, οι οποίοι μελέτησαν πολύ έντονα την ανάπτυξη των παιδιών, αφιέρωσαν πάρα πολύ χρόνο στη μελέτη της ανάπτυξης των παιδιών και βρήκαν ότι εκτελεστικές λειτουργίες, ανώτερες εκτελεστικές λειτουργίες, όπως είναι η επίλυση προβλημάτων, όπως είναι η λήψη απόφασης, όπως είναι η αυτοσυγκράτηση, καθώς και η αυτορύθμιση των παιδιών σχετιζόταν άμεσα με τον αυτοδιάλογο. Η αυτορύθμιση είναι όταν τα παιδιά εκτελούσαν ένα έργο, παίζανε ένα παιχνίδι, λύνανε ένα πρόβλημα και βλέπανε ότι κάποιες συμπεριφορές τους επέφεραν την λύση του προβλήματος πιο εύκολα ή τους έκαναν τη ζωή πιο εύκολη κατά κάποιο τρόπο και αυτορυθμίζονταν προς αυτήν την κατεύθυνση ή και συναισθηματικά, μια συναισθηματική αυτορύθμιση. Τα παιδιά περιέγραφαν εκείνη τη στιγμή το βίωμά τους. Φωναχτά βέβαια, έλεγαν ότι παίρνω το κουτάκι αυτό, το βάζω σε αυτή τη βάση. Όπως κάνει και ένας άνθρωπος, ένας ενήλικας ο οποίος περπατάει στο πάρκο και περιγράφει, σκέφτεται στο μυαλό του ότι τι ωραία μέρα για μια βόλτα στο πάρκο. Τι ωραία που είναι τα νερά και τι ήρεμα. Ο αυθόρμητος αυτοδιάλογος χρησιμεύει στο να αυξηθεί η επίγνωση των εμπειριών. Έτσι. Ζει κάποιος μια κατάσταση, ένας άνθρωπος πάει στο πάρκο, ένας άνθρωπος ο οποίος οδηγάει να πάει στη δουλειά του και αυτός ο αυτοδιάλογος, αυτή η περιγραφή του βιώματος ενισχύει λίγο την επίγνωση και του τι βιώνει ο άνθρωπος όταν οδηγάει και λέει ότι πάω γρήγορα ή πάω αργά, πήγαινε πιο αργά τώρα γιατί έρχεται κάποιος από τα δεξιά. Αυτός λοιπόν ο αυτοδιάλογος ενισχύει την επίγνωση της κατάστασης, του βιώματος, αλλά χρωματίζεται κιόλας από τη ψυχολογική κατάσταση και από τις πεποιθήσεις του ανθρώπου. Δηλαδή, όταν βιώνει κάποιος κάτι και αυθόρμητα το περιγράφει, πολλές φορές μπορεί να το χρωματίσει μέσα από τις δικές του πεποιθήσεις. Ένα απλό παράδειγμα είναι ότι όταν κάποιος θα πει κάτι σε μια κουβέντα, πες ότι ένας άντρας λέει κάτι σε μια κουβέντα, ένα άστοχο αστείο, θα πει γιατί δεν πάω τώρα αυτό. Αυτός είναι ένας αυθόρμητος αυτοδιάλογος. Μπορεί να το συνοδεύσει με το πάντα λέω κάτι λάθος. Εντάξει. Οπότε εκεί λοιπόν έχει να χρωματιστεί η πραγματικότητα που βιώνει αυτός ο άνθρωπος μέσω του αυτοδιαλόγου. Πολλές φορές βλέπουμε στην έρευνα, στη βιβλιογραφία, να παρουσιάζεται ο αυθόρμητος αυτοδιάλογος ως αρνητικός. Γιατί αυτό, ως αρνητικός αυτοδιάλογος? Γιατί αυτό πολύ πιθανόν επειδή υπάρχει το negativity bias, είναι μια τάση των ανθρώπων να ερμηνεύουν κάπως αρνητικά τα δύσκολες δραστηριότητες, το άγνωστο ίσως, κάτι καινούριο, ώστε να προστατευτούν από αυτό. Να απομακρυνθούν από αυτό, να τα αποφύγουν για να προστατευτούν. Αλλά αυτό είναι περιοριστικό. Η έρευνα έχει εντοπίσει την έννοια του αρνητικού αυτοδιαλόγου και το προσδιορίζει και σαν αυτοδιάλογο που έχει συγκεκριμένο αρνητικό περιεχόμενο. Για παράδειγμα, για κάποιον βασιμπολίστα δεν θα μπει μπάλα στο καλάθι, δεν θα μπορέσει να βάλει την μπάλα στο καλάθι, ή αρνητικά αποτελέσματα μέσω του αυτοδιαλόγου. Δηλαδή, ένα αυτοδιάλογο ο οποίος μπορεί να μην έχει αρνητική χρειά, αλλά να οδηγεί σε ένα
σε ένα αρνητικό αποτέλεσμα. Εκτός από τον αυθόρμητο αυτοδιάλογο, η βιβλιογραφία περιγράφει και άλλα είδη αυτοδιαλόγου. Δεν είναι μόνο αυθόρμητος αυτοδιάλογος, αν και αυτός είναι η βάση. Υπάρχουν και άλλα είδη αυτοδιαλόγου που μπορεί να γίνονται είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα και έχουν ως στόχο μάλλον είναι προσανατολισμένα στο στόχο. Οπότε ο στόχος τους είναι η αυτορύθμιση, είναι η επίλυση προβλημάτων, είναι η ορθολογική σκέψη. Τέτοιου είδους αυτοδιάλογος είναι ο στρατηγικός αυτοδιάλογος. Είναι αυτοδιάλογος ο οποίος κατά τον Θεοδωράκη και τον Λατίνιακ σχεδιάζεται με την πρόληψη των αναγκών, δηλαδή να βρεθεί μια λύση σε κάτι το οποίο θα προκύψει. Για παράδειγμα, εάν γίνει αυτό, θα κάνω αυτό. Και έχει και συνιστώσεις. Υπάρχει αυτοδιάλογος παρακίνησης και υπάρχει αυτοδιάλογος ο καθοδηγητικός αυτοδιάλογος. Ο παρακινητικός αυτοδιάλογος, αυτοδιάλογος παρακίνησης, σχετίζεται με cues, με λέξεις, με επισημάνσεις οι οποίες θα βοηθήσουν κάποιον να αυξήσει την αυτοπεποίθησή του και να δημιουργήσει θετικά συναισθήματα. Για παράδειγμα, για έναν δρομέα που τρέχει μεγάλη απόσταση, να πει ότι μπορώ να το κάνω, το έχω, να απαντήσει σε μια σκέψη που έχει στο μυαλό του ή να δώσει να κάνει μια επισήμανση τυχαία σε κάποια στιγμή που μπορεί να νιώσει μια κόπωση. Για έναν ο οποίος στη δουλειά του έχει μια άσχημη μέρα, να πει ότι έχω περάσει και δυσκολότερες μέρες, μπορώ να περάσω μία ακόμα, έχω την ικανότητα να το κάνω. Ο καθοδηγητικός αυτοδιάλογος, από την άλλη πλευρά, σχετίζεται με την εκμάθηση μιας νέας κίνησης, μιας νέας δεξιότητας, σχετίζεται με την συγκέντρωση, με την σωστή εστίαση της προσοχής και με την σωστή και ορθή εκτέλεση κάποιες δραστηριότητας. Δηλαδή είναι πιο πολύ κατευθυντικό, έχει να κάνει με μεγαλύτερη λεπτομέρεια στο πώς κάποιος θα μπορέσει να εκτελέσει μία ενέργεια. Στον αθλητισμό, για παράδειγμα, είναι πολύ σαφές αυτό. Ένας αθλητής θα κατευθύνει τον εαυτό του στο πώς θα χτυπήσει, για παράδειγμα, ένας τενίστας την μπάλα για να φτάσει στο αντίθετο κόρτ και να περάσει το δίχτυ. Ένας μπασκετμπολίστας πώς θα σουτάρει εύστοχα, πώς θα τοποθετήσει την μπάλα πάνω στην παλάμη του. Και το ίδιο ισχύει και για άλλα επαγγέλματα. Για να είμαι ένας μουσικός, πώς θα σταθεί πάνω μπροστά στο κοινό, πώς θα ξεκινήσει, πώς θα αντιδράσει ένα χειροκρότημα. Οπότε έχουμε τον παρακινητικό αυτοδιάλογο που είναι πιο γενικός και εστιάζει στην αύξηση της αυτοπεποίθησης. Έχουμε και τον καθοδηγητικό αυτοδιάλογο, ο οποίος εστιάζει στην σωστή εκτέλεση επιμέρους κινήσεων, επιμέρους ενεργειών που πρέπει να γίνουν. Τώρα η δουλειά με τον αυτοδιάλογο δεν είναι μεμονωμένη. Δεν παίρνεις μεμονωμένα μια μορφή αυτοδιαλόγου και δουλεύεις. Είναι συνδυαστική. Για παράδειγμα, ο αυθόρμητος αυτοδιάλογος θα βοηθήσει κάποιον να αποκτήσει καλύτερη επίγνωση. Να αποκτήσει καλύτερη επίγνωση του πώς σκέφτεται, του πώς ερμηνεύει τα βιώματά του, τον κόσμο γύρω του, πώς τον χρωματίζει μέσα από τις δικές του πεποιθήσεις και από τη δική του ψυχολογική κατάσταση. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος ο οποίος βιώνει μια κατάσταση στρεσογόνα στη δουλειά, τσακώνεται με έναν συνάδελφό του, μπορεί να σκεφτεί ότι τι δουλειά έχω τώρα εγώ εδώ πέρα, δεν μου αξίζει να είμαι εδώ, να πει ότι δεν μπορώ να επικοινωνήσω με κανέναν, έχω θέμα στην επικοινωνία. Αυτός λοιπόν, ή τι λέμε τώρα, αυτός λοιπόν ο αυτοδιάλογος μπορεί να περάσει χωρίς κανένα φίλτρο και να οδηγήσει μια συμπεριφορά. Μπορεί όμως να αξιολογηθεί και να οδηγήσει το άτομο να καταλάβει καλύτερα το πώς αντιποκρίνεται στις καταστάσεις. Έτσι, οπότε χρειάζεσαι τον αυθόρμητο αυτοδιάλογο για να αποκτήσεις και αυτογνωσία και μεταγνώση. Η μεταγνώση είναι ουσιαστικά όταν κάποιος έχει την ικανότητα να εξετάζει, να αξιολογεί τον τρόπο που σκέφτεται. Είναι η σκέψη της σκέψης. Η σκέψη για τη σκέψη, μάλλον.
Και αφού λοιπόν κάποιος αποκτήσει επίγνωση της κατάστασης που βιώνει μέσα από τον αυτοδιάλογο, τότε μπορεί να περάσει στο στρατηγικό αυτοδιάλογο. Έτσι, να δώσει μια απάντηση λοιπόν σε αυτόν τον αυθόρμητο αυτοδιάλογο και να οδηγεί στον εαυτό του σε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Είτε παραγεννητικά, είτε καθοδηγητικά, όπως είπαμε πριν. Οπότε χρειάζεσαι τον αυθόρμητο αυτοδιάλογο και την αξιολόγηση του αυθόρμητου αυτοδιάλογου για να αντιληφθείς λίγο και να κατανοήσεις το πώς σκέφτεσαι και το τι μπορείς να αλλάξεις, ώστε μετά να χρησιμοποιήσεις τον στρατηγικό αυτοδιάλογο, δηλαδή επισημάνσεις του στυλ εάν αυτό τότε τι, εάν συμβεί αυτό τότε τι κάνω, και να το εμπλουτίσεις με παρακινητικό αυτοδιάλογο. Έτσι, είμαι αρκετά καλός, το έχω ξανακάνει στο παρελθόν, έχω αποδείξει ότι μπορώ να ανταπεξέλθω σε παρόμοιες καταστάσεις, έχω δουλέψει γι' αυτό όσο χρειάζεται, ή καθοδηγητικά, κάνε αυτή την κίνηση, μίλα αργά για κάποιον ο οποίος κάνει μια δημόσια ομιλία, στάσου ευθυτενής, για ένα αθλητή ο οποίος έχει μια ιδιαίτερη άσκηση άρσης βαρών, για παράδειγμα, τράβα ψηλά, μπες από κάτω. Αυτή είναι η σωστή χρήση του αυτοδιαλόγου. Είναι μια τεχνική η οποία μπορεί να βοηθήσει κάποιον να αποδώσει καλύτερα, να επιλύσει τα προβλήματα της καθημερινότητάς του καλύτερα, να έχει θετικότερα συναισθήματα και πέραν της κλινικής χρήσης που έχει, γιατί ξέρουμε ότι έχει και κλινική χρήση μέσα από τις έρευνες, σίγουρα μπορεί να βελτιώσει την ποιότητα της ζωής ενός ανθρώπου. Αυτό είναι το σημερινό επεισόδιο. Κάντε subscribe στο podcast αν θέλετε. Το Instagram είναι Michalis_Mexis. Κάντε follow αν θέλετε. Ελπίζω να σας άρεσε το επεισόδιο. Είναι μια ψυχολογική τεχνική η οποία μπορεί για κάποιους να έχει εφαρμογή, για κάποιους άλλους να μην έχει εφαρμογή. Ωστόσο είναι καλό να γνωρίζετε αυτή την φυσική, νοητική διεργασία που όλοι έχουμε, ώστε να μπορείτε να τη διαχειριστείτε καλύτερα και προς όφελός σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και τα λέμε την επόμενη φορά.